Ανακαλώνεις ψυχρό αρσέτυπα. Ανασύρω στο φως φάσματα αρχαίων σκοτεινών θεών. Νεκ, όπως λέμε νέκια. Άρ, όπως λέμε άρση. Όπως λέμε άνθρωπος. Κρούσης, όπως λέμε δοτός. Πίνω το νέκταρ της απρόσωπης νοσταλγίας και μεθώ γλυκό πίκρα με αμβροσία, φιλώντας τα παγωμένα χείλη της μνημοσύνης. Κάποια στιγμή τη φυλάκισα στην αγκαλιά μου κι ο ατέρωτας του ειδόλου της με στοιχιώνει αιώνια. Κάποιος δαίμονας μου έθεσε κάποτε την πρόκληση να θέσω το πύχη λίγο πιο ψηλά. Δεν μου διευκρίνησε σαφώς αν αντέχουν οι θνητοί της υπερβάσεις. Λακωνικά λοιπόν αγγίζω το κουρασμένο σου κοσμοείδωλο και τον φυσώ νέα πνοή για να απαλύνω οντολογικά τους πόνους από το επερχόμενο γύρασμο. Διανύα με την έρημο απ' τη χάση ως τη γέμιση του φεγγαριού και 3 μέρες ακόμη μπροστά στο ναό της Σοφίας αποθέσαμε τους γειτόνες μας, χαράξαμε κύκλο και ονειρευτήκαμε. Στο όνειρο φάνηκε ο τάβρος του ουρανού, κρεμασμένος ανάποδα από ένα μεγάλο δέντρο. Κάποιος απ' τη λεγεώνα φώναξε: βουνό, φέρε μας όνειρα που να έχουν καλά μαντάτα. Τότε ο τάβρος αποκρίθηκε. Πνεύμα του ουρανού, θυμήσου, όταν άρχισε να πει ο ήλιος, φάνηκε η προφιέρεια. Εισέπνευσε τις αναθυμιάσεις του φρέατος, μάσησε φυλαδάφνης κι άρχισε να χρησμοδοτεί. Έκτη ενίγειρε νηροδοδαχτύλου αργυρόπαιζη στόνη σμήνη μελισσάων ονείρα συμφέρει λικτητών νύβινο ίνων ένα αστέρι μην φεύγει κι αδρεύει το ξύδιστη άνοδο σχολή. Στα χερόνια την πύλη ομοφορεύτης μεν ένας γιος κόρη. Οι ιχνές ψυχές της ράνονται κι οι θερμές ψύχονται. Ξεδειξούν στις δύο πηγές το αμέλι του τελούσονται στα ύδατα νηστικός. Στο μυχό της αντίκτονος εγγράφης η Περσεφόνη φαίνει, κι η Περσεφόνη εξυφαίνει το υφαντρό του όνειρο άστρου, φέροντας και παίρνοντας τις δεσμίτες του φωτός με τα πράτια της τριμερούς ανάγκης. Στη δυτική πλευρά του κήπου των αστρίσεων μορφοποιούνται τα σχήματα σε κόσμο, ενώ στην ανατολική απλοποιούνται σε ιδέες. Στην πύλη των υδάτων ευλεύουν οι ζωογονικές δυνάμεις, ενώ στην πύλη του πυρός εστιάζουν οι θωρητικές. Οι πρώτες φεύγονες των κοινιωτικών, οι δεύτερες των τελεστικών, αμφότερες πηγάζουν εκ των ηγεμονικών. Τα είδωλα των δύο κάτωπτρων, ο ήλιος και η σελήνη, φωτίζουν και σκοτεινιάζουν τη γη, συνθέτοντας διπλή έλλειψη που διακρίνει το φως από το σκοτάδι, ενώ σε περιόδους εκλείψεων η ατρακτός του νοήμωνος πυρσού δείχνει να αναστρέφεται καθώς καλύπτεται από το πέπλο της ωραίας Ελένης. Εκ των οφθαλμών εκπέμπεται το φως του κόσμου, καθώς κόσμος είναι τα ψυχόμενα.